εντατικοποιούνται οι έλεγχοι στην αγορά της Κρήτης εν ώψη των Χριστουγέννων για την προστασία του καταναλωτικού κοινού. Τα απολύτως αναγκαία αγοράζουν καταναλωτές οι οποίοι παράλληλα αντικρίζουν τις αυξημένες τιμές έως 20% στο χοιρινό κρέας, κάτι που οφείλεται στην έλλειψη χοιρινού κρέατος σε παγκόσμιο επίπεδο εξαιτίας της αφρικανικής πανόλης, η οποία έχει οδηγήσει σε αφανισμό εκατομμύρια χοιρούς. Θέλουμε να ξεκαθαρίσουμε στον κόσμο ότι δεν έχει καμία σχέση με τη δημόσια υγεία, δηλαδή δεν έχει καμία σχέση με την επίπτωση στην ανθρώπινη υγεία η νόσος αυτή. Δεν έχουμε, το τονίζουμε αυτό, ότι η Ελλάδα δεν έχει κανένα κρούσμα μέχρι τώρα, όμως έχει διπλανή μας η Βουλγαρία και μάλιστα κοντά στα ελληνικά σύνορα. Αυτό βεβαίως μας ανησυχεί, διότι επειδή ο κύριος τρόπος μετάδοσης είναι αγριόχειροι, καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί να βάλει σφραγμούς στους αγριόχειρους να μην περνάνε προς το ελληνικό έδαφος από τη Βουλγαρία. Καταρχήν έχω 5 παιδιά, 13 εγγόνια και 5 δισέγγωνα. Okay. Να τα χαρώ, να έχω την υγειά μου και τίποτα άλλο. Έχετε δηλαδή πολλά δώρα, λέμε. Πάρα πολλά. Και από κρέατα τι θα αγοράσετε? Αρνάκι, γουρουνάκι. Εμείς προετοιμαζόμαστε κατάλληλα για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι, από ρολά, από λουκάνικα, από απάκια. Η κίνηση υπολογίζουμε ότι θα ξεκινήσει από Κυριακή απόγευμα. Πρέπει να ψηφίσουμε την παραμονή των Χριστουγέννων, λογικά. Σαν Έλληνες, όλα τα αφήνουμε τελευταία στιγμή. Και τι θα αγοράσετε? Θα αγοράσουμε το πατροπαράδοτο το χοιρινό, λουκάνικο, απάκι. Εντάξει, με πέρυσι δεν έχει μεγάλες διαφορές, αλλά σχετικά με τις μέρες είναι 70% κάτω. Το τελευταίο διάστημα, περίπου ένα μήνα, η κίνηση είναι πολύ υποτονική. Υπάρχει πίεση, λίγο το κτηματολόγιο, λίγο το μέρισμα που δεν θα δοθεί, οι ελιές που έπαθε μεγάλη καταστροφή ο κόσμος. Δέως κάνω τις αγορές μου, μια χαρά, πολύ καλές τιμές εδώ στη Λαϊκή, είμαστε πολύ ευχαριστημένοι, υγεία να έχουμε. Λίγο ακριβούτσικο είναι φέτος, έχω ακούσει το γουρουνόπουλο και το χοιρινό, αλλά τι να κάνω, είμαι και πολυτεχνή και εντάξει θα το πάρω, ίσα με τη δυνατότητά μου. Το γουρουνόπουλο γάλακτος ξεπερνά φέτος τα 11 ευρώ το κιλό, ενώ τσιμπημένη είναι τιμή και στο αρνάκι γάλακτος, καθώς αγγίζει τα 9,5 ευρώ το κιλό. Να μην περιμένουν τελευταία στιγμή λόγω του προβλήματος που υπάρχει στην αγορά της έλλειψης του χοιρινού, του ντόπιου χοιρινού να μιλάμε, γιατί τελευταία στιγμή μπορεί να μην υπάρχει επάρκεια. Σύμφωνα με υπολογισμούς, το χριστουγεννιάτικο τραπέζι με βάση τις τιμές που ισχύουν κατά μέσο όρο στην αγορά του νησιού μας θα αγγίξει τα 86 ευρώ χωρίς πολλές υπερβολές και υπερκατανάλωση. Τι θα αγοράσετε? Λίγο κρέας. Συνταξιούχα βλέπεις. Εντάξει, ψωνίσατε το χριστουγεννιάτικο τραπέζι? Όχι ακόμα. Έχετε υπολογίσει τα έξοδα? Δεν μας φτάνουν. Συμβουλές προς τους καταναλωτές δίνει ο Ζαχαρίας Σωμαράς. Να ψωνίζουν πάντα από τα γνωστά τους μαγαζιά, να μην ψωνίζουν από χώρους οι οποίοι δεν είναι επαγγελματικοί. Δηλαδή, αυτό το μπλοκάκι του καφενείου κλπ. Δυστυχώς είναι επικίνδυνο και πρέπει να σταματήσουν, γιατί δεν έχουν κανένα ούτε εμπορικό κέρδος, αλλά πολύ περισσότερο θέμα με την υγεία τους.